Αγαπητοί αδερφοί, καλησπέρα σας. Στο έκτο κεφάλαιο από το βιβλίο Εκκλησίας και Ιησούς Χριστός, χαμένη στη μετάφραση, θα κάνουμε την εξής ερώτηση και θα απαντήσουμε σε αυτή. Είναι απαραίτητο να πηγαίνουμε στην Εκκλησία? Ερώτηση. Δηλαδή μετά από όλα αυτά που είπα για τους κακούς υπευθύνους, για όλα αυτά που είπα που κάνουν, που είναι περήφανοι, που είναι αλαζονικοί κτλ. Να μην πηγαίνουμε στην Εκκλησία? Μη γέννητο. Όχι μόνο συστήνω να πηγαίνετε στην Εκκλησία όσο πιο συχνά μπορείτε, αλλά και να γίνετε μέλος σε μια Εκκλησία για να γίνετε ένα σώμα Χριστού, λαμβάνοντας το σώμα και το αίμα του Κυρίου μας. Η Εκκλησία όμως που θα πας να είναι τέτοια που να αναπαύεται η καρδιά σου εν αληθεία και να οικοδομήσει και να είσαι παρόν στην κοινωνία με τους άλλους αδελφούς σε Χριστό, στην κλάση του άρτου και στις προσευχές. Αλλή μονό μας χωρίς εκκλησίες. Ωστόσο, αν η Εκκλησία είναι πλανημένη, τοξική και θελημένα ή αθελά της είναι βουτυγμένη στην αμαρτία, τότε με κανέναν τρόπο προσωπικά εγώ δεν θα παραμείνω σε αυτή την Εκκλησία και να γίνω συνεργός σε αυτές τις αμαρτίες και να τις επικροτώ εμέσως πλην σαφώς με την παρουσία μου. Το ξαναλέω. Εάν η Εκκλησία είναι πλανημένη, τοξική και θελημένα ή αθελά της είναι βουτυγμένη στην αμαρτία, τότε με κανέναν τρόπο δεν θα παραμείνω σε αυτή την Εκκλησία για να γίνω συνεργός σε αυτές τις αμαρτίες και να τις επικροτώ εμέσως πλην σαφώς με την παρουσία μου. Πάντως, οι πιστοί θα πρέπει να εκκλησιάζονται για να εκπληρώνουν τη δικαιοσύνη του Θεού. Εκείνοι λοιπόν με τα χαρά δεχθέντες των λόγων αυτού ευαπτίστησαν και προσθέτησαν εν εκείνη την ημέρα έως 3.000 ψυχέ και ενέμεναν εν τη διδαχή των Αποστόλων και εν την κοινωνία και την κλάση του άρτου και τις προσευχές, που προσθέθηκαν στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία και έκαναν προσευχές, έπαιρναν σώμα και αίμα μαζί με τους αδερφούς τους. Πού συμβαίνουν όλα αυτά? Μας στις εκκλησίες. Εκκλησία δεν είναι το κτίριο. Εκκλησία είναι οι πιστοί που συναθρίζονται μέσα στο κτίριο αυτό. Αυτό που σίγουρα φαίνεται από τα παραπάνω εδάφια κάνει σαφές ότι πρώτον, δέχεσαι το λόγο του Θεού και σε προσθέτει στην Εκκλησία, όποια Εκκλησία. Δεύτερον, βαφτίζεσαι και συνεχεία τρίτον, θα πρέπει να μένεις στη διδαχή των Αποστόλων, δηλαδή να ακούς το λόγο του Θεού, να σου διδάσκουν το λόγο του Θεού, στην κλάση του άρτου και στις προσευχές. Εάν δεν πηγαίνεις στην Εκκλησία, εάν δεν σου διδάσκεται ο λόγος του Θεού, εάν δεν λαμβάνεις την κλάση του άρτου και αν δεν προσεύχεσαι, το μάταιο. Ώστις πιστεύσει και βαφτιστεί θέλει σωθεί, ώστις όμως απιστήσει θέλει κατακριθεί, λέει στο κατά Μάρκον 16:16. Βέβαια εδώ, όπως είναι φανερός αυτό που λέει στο κατά Μάρκον 16:16, ώστις πιστεύσει και βαφτιστεί θέλει σωθεί, εδώ φαίνεται είναι φανερό αυτό που λέει ο Κύριος, ότι πρώτα πιστεύει κάποιος και μετά συνειδητά και με επίγνωση των πράξεων του βαφτίζεται στο όνομα του Ιησού Χριστού ως δείγμα πίστης, ομολογίας και αποδοχής του. Αυτό μας αναγκάζει να κάνουμε σκέψεις για την εγκυρότητα ή μη του νηπίου βαφτισμού, αφού τον νήπιο ούτε έχει πιστέψει, ούτε συνειδητά βαπτίζεται, μάλιστα δεν βαπτίζεται εν αγνία του. Τον νήπιο δεν έχει αμαρτήματα και ο λόγος είναι ότι ακόμα δεν έχει μάθει να λέει ψέματα που θα το αλλοιώσουν το αληθινό του εγώ. Είναι άλλο η αφιέρωση ενός μωρού στο Θεό και άλλο η βάφτισή του. Εξάλλου θα πρέπει να παραδειγματιστείτε. Ο ίδιος ο Κύριος μας βαφτίστηκε με πλήρη συναίσθηση και συνείδηση 30 ετών για να εκπληρώσει το θέλημα του πατρός του. Δεν θα μπορούσε η μητέρα του Μαρία να το βαφτίσει νήπιο? Γιατί δεν το έκανε? Γιατί η απόφαση του βαπτίσματος είναι προσωπικό θέμα και είναι σοβαρό. Εσύ αποφασίζεις τη σωτηρία σου ακολουθώντας τον Κύριο και κανένας άλλος δεν μπορεί και δεν πρέπει να αποφασίζει για σένα και να σε βαπτίζει. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ καλό να πηγαίνουμε στην Εκκλησία, να εκκλησιαζόμαστε για πολλούς λόγους γνωστούς και άγνωστους. Η Εκκλησία είναι θεραπευτήριο. Η Εκκλησία θα έπρεπε τουλάχιστον να είναι θεραπευτήριο, θα έπρεπε τουλάχιστον να σε φέρνει πιο κοντά στον Ιησού Χριστό. Αμήν.